Το θέμα είναι αυτό που βλέπουμε τώρα, τα κάγκελα. Απ! Και ένας παρκαρισμένος στην Ακρόπολη. Λοιπόν, αυτά τα κάνει το κράτος, ο Δήμος και δεν με απασχολεί ποιος Βαβυλώνιος. Το θέμα είναι ότι όταν κάνουν τέτοια πράγματα είναι ηλίθιο να έρχονται και να σου λένε μετά περί κατάληψης του χώρου όταν παίζεις μουσική. Δηλαδή αυτό είναι ασέβεια. Παίζεις μουσική, τι θα πει μουσική, μιλάς με το πνεύμα, μέσω του πνεύματός σου. Όταν παίζεις μουσική δίνεις χαρά στον κόσμο. Καμία κατάληψη. Κάνεις τον κόσμο να χαμογελάει, να χορεύει, να τραγουδάει, να ξεχνιέται από τα προβλήματά του. Εδώ στα δεντράκια, στη φύση την ωραία, σου βάζουνε κάγκελα. Απαγορεύεται να τραβάς, απαγορεύεται να παίζεις, απαγορεύεται να πατάς στο γρασίδι, απαγορεύεται να μιλήσεις σε αυτά τα κορίτσια εκεί πέρα που έρχονται. Τα κάγκελα δεν απαγορεύονται, η μουσική απαγορεύεται. Ελλάδα 2011. Όλα σενιωριτάς. Παρένθεση. And the poor are getting poorer and the rich are driving the cars. Do you feel like staying? 'Cause I hear that everyone is gone and don't know where they're going. They just started to run and the officers wait to reach out for their guns. Baby, love me, love me, love me, love me, 'cause they're driving me mad day by day. Baby, love me, love me, love me, love me, 'cause I need your love. Like screaming, 'cause I think that we have something to say. They know how to learn. Better show them the way. Our voices against them and our souls against their age. Yeah, I feel like dreaming, 'cause I want to make her rather than start, 'cause you know what to say. Προσπαθώ να κρατάω ένα φρέσκο ήχο και μια φρέσκια έτσι, όρεξη και ενέργεια όταν παίζω γενικά. Διαλέγω το σωστό μέρος, το σωστό χρόνο. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά αν παίζεις μέρα ή αν παίζεις βράδυ. Στην ατμόσφαιρα, στη μουσική που θα παίξεις. Άμα ο κόσμος είναι κουρασμένος, άμα έχει πάνω στο κεφάλι του, άμα τρέχει για δουλειές, άμα έχει βγει για βόλτα. Τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Όπως και να έχει, πιστεύω ότι το κομμάτι που τα ξεκίνησε όλα αυτά είναι το Sold, είναι το πρώτο τραγούδι που έγραψα, το οποίο μου φέρε την ατμόσφαιρα του δρόμου, ενώ είχα βγει μόνο λίγες φορές να παίξω έτσι για να δω, για να πάρω την εμπειρία ας πούμε. Μου ήρθε αυτό το κομμάτι στο μυαλό και κάθε φορά που παίζω αυτό το κομμάτι, το ακούω, μου έρχεται αυτή η φανταστική ατμόσφαιρα, αυτές οι λίγες στιγμές που πιάνει αυτή την ατμόσφαιρα της νύχτας, το φως, το φανάρι στο δρόμο, μια πολύ μοναδική μποέμ ατμόσφαιρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερα και τους μάζεψα όλους έναν και γράψαν ο καθένας κάτι. Είναι άτομα που έχω συνεργαστεί στο παρελθόν ή άλλους που συνεργάζομαι ακόμα τώρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ιδέα του αυτού του ανακατεμένου project, να μπει ο καθένας να δώσει την πινελιά του, να βγει κάτι ωραίο.
είναι μουσική που άλλους γνωρίζω πολλά χρόνια, άλλους όχι, άλλους έχω γνωρίσει από αγγελίες, άλλους από το δρόμο, από οτιδήποτε. Κάποιοι μείνανε και έχουμε ένα σταθερό σχήμα και παίζουμε, κάποιοι συνεργαζόμασταν αναπεριόδους, εντάξει, δεν έχει σημασία. Πιστεύω ότι το χρώμα που θέλω να βγει θα βγει σίγουρα. Από εκεί πέρα τους έφερα έναν στο σπίτι για να ηχογραφήσουμε, ακούγαμε τα τραγούδια, έβαζε ο καθένας την ιδέα του. Και γενικά εντάξει, το αντιμετωπίσανε, όλοι είχαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το όλο θέμα, όρεξη, δημιουργικότητα, να βάζουν πράγματα μέσα, ιδέες. Και όλη αυτή η ιδέα γενικά μου είχε έρθει, είχα δοκιμάσει να παίξω τα κομμάτια πρώτα μόνος μου ακουστικά, είχα κάνει κάποια live και μετά έφερα πρώτη φορά τη Μάνια να γράψει το Paris Hotel και μ' άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα της ηχογράφησης, τέλος πάντων, και αποφάσισα ότι όσα πιο πολλά άτομα ανακατεύσω μέσα αυτό το πράγμα, τόσο πιο ωραίο και έστοχο θα βγει, γιατί μάλλον όλη αυτή η συμμετοχή όλων αυτών των ανθρώπων είναι ένα από τα βασικά πράγματα που έχει να πει αυτό το άλμπουμ. We're far away, day by day, we lose another life. I see your face in the city lights. I call your name. Νομίζω ότι θα είναι κάτι πολύ δεμένο, γιατί το ένα κομμάτι με το άλλο έχει πάντα κάποια σχέση και κάπως έτσι συνδέεται, δεν είναι ξέμπαρκα. Και μπαίνει υπάρχει αυτό το στοιχείο, ρε παιδί μου, rock and roll και folk που μένει πάντα. Λοιπόν, όσον αφορά ηχογραφήσεις, ήταν αρκετά επεισοδιακές και απλές. Είχα το πιο minimal εξοπλισμό που μπορούσα να έχω. Είχα ένα λάπτοπ, μια κάρτα ήχου, ένα μικρόφωνο. Δεν είχα καν καλά ακουστικά. Τα είχα στήσει όλα στο σαλόνι. Είχα μοντάρει όσο μπορούσα τον χώρο. Όσον αφορά την ηχομόνωση, τέλος πάντων. Και γενικά προσπάθησα να βγάλω την καλύτερη ποιότητα από άποψη παραγωγή με τα ελάχιστα πράγματα που μπορούσα, ας πούμε. Τελείως low budget, δηλαδή όλο το project. Εντάξει, είχαμε ένα λαπτοπάκι, μία καρτούλα ήχου, τα καλώδια έτσι μες στη μέση, ένα μικροφωνάκι, μια κιθαρίτσα, όλα μικρούλια. Τα κομμάτια ξεκίνησαν τελείως minimal, ακουστικά, μόνο κιθάρα, φωνή, φυσαρμόνικα. Δηλαδή είχα σκεφτεί στο μυαλό μου να κάνω ένα τελείως ακουστικό άλμπουμ για να βάλω αυτή την ατμόσφαιρα του street serenade που ήθελα, η μουσική του δρόμου, ας πούμε. Και φυσαρμόνικα δεν ήξερα καν να παίζω, απλά πήρα μία, ξέρω εγώ, άρχισα να παίζω τον Στρατό πέρσι και έμαθα κάτι πολύ βασικά πράγματα για να μπορώ να βάλω ίσα ίσα κάποια γεμίσματα για να δώσουν αυτό το feeling που ήθελα. Απλά μετά
μπήκαν τα παιδιά στην μπάντα, έδωσαν ένα άλλο χρώμα, είδα ότι τα κομμάτια μπορούν να πάρουν άλλη μορφή, τα ξανάγραψα, τα ξαναάκουσα, τα ξαναείδα και πέραν ένα άλλο πράγμα, ένα πιο rock and roll, πιο groovy. Μου βγάζει και αυτό το παλιό στοιχείο που μου αρέσει στο rock and roll και αποφάσισα ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι ενδιάμεσο, χωρίς να χάσει την ατμόσφαιρά του, αλλά χωρίς να χάσει αυτό το groove, αυτό το rock που θέλω να έχει μέσα. Είναι από τους ανθρώπους που πιστεύουν ότι το καλό αποτέλεσμα στα πάντα, όχι μόνο στη μουσική γενικά, έρχεται από τη μεθοδικότητα, δουλειά, θέλει πείσμα και πάντα δεν πίστευα, δηλαδή δεν πιστεύω ότι χρειάζεται ταλέντο, ας πούμε. Δηλαδή, το ταλέντο το βλέπω στους μουσικούς, έχω δει μουσικούς με τρομερό ταλέντο, τους θαυμάζω πάρα πολύ, αλλά συνήθως είναι τελείως ανεξέλεγκτοι, αδύνατο να συνεργαστείς μαζί τους, αφήνουν πράγματα στη μέση, έχουν τρομερές ιδέες, μιλάμε για πραγματικά εντυπωσιακές ιδέες και μια εξωπραγματική κλίση σε αυτό που κάνουν, αλλά δυστυχώς δεν είναι ποτέ αρκετό για να τους βάλει κάτω να κάνουν κάτι οργανωμένα και σωστά για να παράγουν ένα αποτέλεσμα. Και δεν μπορούσα ποτέ να δουλέψω με κάτι τέτοιο, αλλά η αλήθεια είναι ότι με όποιον άνθρωπο συνεργάστηκα που πίστευα ότι έχει κάποιο ταλέντο, κάποιο μεγάλο ταλέντο και είχα την αίσθηση ότι θα μπορούσα να το βοηθήσω, να συνεργαστώ μαζί του και αυτό το πράγμα κάπως να το πλαισιώσουμε και να αναδειχτεί κάπου. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάρει ένα κομμάτι το οποίο είναι καλοδουλεμένο και όμορφο και το έχει κάνει κάτι το εξωπραγματικό και εντυπωσιακό. Όσον αφορά επιρροές μουσικές για το άλμπουμ, ξεκινάει από παλιά κλασικά πράγματα, Bob Dylan, Leonard Cohen, μου αρέσει πάρα πολύ η ποίησή τους, Tom Waits, η ατμόσφαιρά του και πιο καινούργια πράγματα όπως Damien Rice ή Ray LaMontagne που είναι πιο σύγχρονο αλλά και αυτό κάπως country, folk, ύφος. Αλλά το πιο σημαντικό πιστεύω που με επηρέασε περισσότερο ήταν ήθελα πάντα να γράψω αληθινές ιστορίες στους τύπους των κομματιών, δηλαδή να μιλάνε για πράγματα που έχουν γίνει, μου έχουν συμβεί εμένα ή σε άτομα γύρω μου, οτιδήποτε τέτοιο. Το είχα σαν βασικό άξονα του δίσκου αυτό και χρησιμοποίησα ιστορίες από το δρόμο, μου τύχαν με άτομα που συνάντησα, με μουσικούς που έπαιξα και πιστεύω είναι τα πιο σημαντικά πράγματα που έχει να πει αυτό το άλμπουμ γενικά. Και συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων έφερε αυτό το αποτέλεσμα. I think I'll know when the right time comes, and I think I'll know when the right people come. Μουσική man. Είναι το πάντα. Είναι ουσιαστικά ήχοι. Ωραία. Είναι αναπαραγωγή, αντιγραφή των ήχων που ακούς. Από εδώ πάμε. Ελάτε. Λοιπόν, στους αρχαίους πολιτισμούς οι άνθρωποι ακούγανε πουλιά, ποτάμια, ησυχία, αρμονία και beat. Θέλανε beat, χτύπος καρδιάς.
σε αυτές τις κοινωνίες δημιουργούσες ωραίες μουσικές, αρμονικές. Σήμερον ημέρα έχεις γρήγορες μουσικές αλλά βαβουριάρικες, αγχώδεις, με πολλά μπάσα, διάφορα. Drum and bass. Drum and bass, το rock and roll στην εξέλιξή του, όλα γίνονται πιο βαβουριάρικα, πιο αγχώδη, πιο κοιτωμένα, πιο πάρτα. Ακόμα και στιχουργικά, πλέον ο ποιητής μιλάει για άσχημα συναισθήματα. Μιλάει για πόνο, για κατάρες, για πολέμους. Οπότε μουσική γενικώς είναι το ότι το περιβάλλον του ανθρώπου, ο μουσικός, το δημιουργεί σε νότες. She's a woman. She's a figure I can see. All in one. She is walking next to me. Silver hair, silver haired eyes that can. Not in this world, it cannot be. Not in this world, it cannot be. Έχει δύο άκρα, πιστεύω, δηλαδή το ένα είναι ότι τα αργά κομμάτια που έχω βάλει μέσα είναι πολύ αργά, που βγάζουν ένα mood σίγουρα επηρεασμένο πολύ, γενικά αντιδράω πολύ καλύτερα στη μελωδία παρά στο ρυθμό μου. Είναι πολύ πιο εύκολο να γράψω κάτι λυρικό και δραματικό παρά κάτι πολύ groovy και ανεβαστικό, ας πούμε. Παρ' όλα αυτά προσπαθώ και έχω σαν στόχο γενικά στη μουσική να μέσω του rock and roll, του παλιού rock and roll, ας πούμε, να επαναφέρω το χορό στα live και αυτή τη διασκέδαση που κάνανε σε αυτά τα παλιά country rock and roll αμερικάνα live, τύπου Johnny Cash ή Ray Charles, ξέρω εγώ, ή Elvis Presley, τέτοια πράγματα. When I was a kid, my mama kept me at home. I didn't think of it. But in the land of better all alone. In the land of I was running out of life so high. And I was lost by the bell on the night. Τι κάνεις? Έχουμε τα κορδόνια της όλας μια ζωή. Πήγε. Κούραση. Ενοχλητική, τι είσαι απολύτως. Τρελό. What makes me cry. Ooh, yeah. I was cursed by her blue eyes.
hurt by her smile, tangled by her hair, haunted by her side. I was fooled by the truth.